Τελικά το πλάνο να πάμε για ρουμάκια δεν ευδοκίμησε. Γιατί πολύ απλά έπρεπε να τρέξουμε, να προλάβουμε, να παρευρεθούμε και να καλύψουμε τον λόγο στην πραγματικότητα που ήρθαμε από την Κρήτη μας στην μακρινή Τζαμάικα. Και μιλάω φυσικά για την τελετή της αδελφοποίησης της μικρής, μόνο γεωγραφικά σιτίας μας με την δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Τζαμάικα, παρακαλώ, το Montego Bay. Η κεντρική πλατεία του Montego Bay είχε βάλει τα γιορτινά της για να υποδεχτεί την σιτιακή αποστολή με επικεφαλή φυσικά τον δήμαρχό της, κύριο Γιώργο Ζερβάκη, και τον πρόξενο της Τζαμάικα στην Ελλάδα, τον κύριο Βασίλη Αργύρο. Ανθρώπους που έχουν μάθει η σκέψη τους να μην περιορίζεται σε σύνορα δήμων, αλλά να ταξιδεύουν ωκεανούς και να δημιουργούν σχέσεις και συνεργασίες με ανθρώπους και πολιτισμούς που μόνο φαινομενικά φαίνονται να έχουν διαφορές. Και όχι μόνο το κλειδί της πόλης του Montego Bay πήγε στη σιτία, αλλά δημιουργήθηκαν δεσμοί και συνεργασίες που όμοιές τους δεν έχουν γίνει ποτέ στον ελλαδικό χώρο. Καλό θα ήταν λοιπόν να παραδειγματιστούν φορείς, δήμοι κλπ. Και αυτή η πρωτοποριακή δράση να είναι μόνο η αρχή για ακόμα περισσότερες μοναδικές αδελφοποιήσεις. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με κανέναν. Έχουμε μόνο να μάθουμε και να διδάξουμε. Κάντο με καλή πρόθεση και καρδιά. Κάντο σαν τη σιτία. Ένας λόγος για τον οποίο είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και ευτυχείς είναι ότι για πρώτη φορά ο Δήμος της Πόλεως Σιτίας της Ελλάδος προχωρά σε αδελφοποίηση με ένα άλλο Δήμο. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο ανέφερα προηγουμένως ότι τολμήσαμε. Και πραγματικά τολμήσαμε, γιατί η συνήθις πρακτική στις αδελφοποιήσεις των πόλεων είχε τα χαρακτηριστικά της γειτονίας μεταξύ των κρατών και της σύνδεσης με κοινές πολιτιστικές ή ιστορικές διαδρομές. Η αδελφοποίηση πάει τρομερά, μας δώσαν σε όλους δώρα, είναι όλοι χαρούμενοι, όλοι γελαστοί. Και ακούγεται στο κέντρο της Τζαμάικας, στο Montego Bay, το ταξίδι μακρινά ως στη Τζαμάικα, κάθε φορά, κάθε φορά. Στα πέλαγα, αγάπη μου παλιά, ύστερα το βραδάκι με φυσμενάκι στα καβιλιά. Σε πίνα κοριτσάκι σαν το κρασάκι, πουλιά πουλιά.